Γεια σας, σήμερα θα σας παρουσιάσω το κλάδεμα της ελιάς, αλλά με πολύ αυστηρό τρόπο. Σας ζητώ συγγνώμη για την εικόνα, αλλά είχε αέρα από νοτιά, είχε πολύ σκόνη, δεν είχε καθόλου ήλιο και δεν βγήκε η εικόνα με περισσότερο φως. Μελλοντικά θα ανεβάσω κι άλλα τέτοια βίντεο όπου θα έχουν καλύτερη εικόνα. Τα εργαλεία που θα χρησιμοποιήσω είναι το κονταροπύριονο και το χειροπύριονο της εταιρείας Silky. Το μοντέλο του κονταροπύριονου είναι το 3300 και το χειροπύριονο το 330. Κανονικά η συγκεκριμένη ελιά χρειάζεται αλυσοπύριονο για να κοπεί πιο γρήγορα, αλλά και με τα συγκεκριμένα πριόνια μπορεί να γίνει το κλάδεμα σχετικά γρήγορα και με πολύ αξιόπιστο τρόπο. Εγώ τα θεωρώ κορυφαία πριόνια. Ο τρόπος που κλαδεύω μία ελιά η οποία έχει μακριά κλαδιά είναι: πρώτα αφαιρώ μικρά κομμάτια του κλαδιού από το τελείωμα, την άκρη του, και ύστερα κατεβαίνω προς τη βάση του. Πάντα το κάνω αυτό, και με αλυσοπύριονο και με χειροπύριονο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, κατά την κρίση μου, θέλω να αφαιρέσω αυτό το ανεπιθύμητο κλαδί σε αυτό το σημείο, σχεδόν από τη βάση του. Ο λάθος τρόπος είναι να το κόψω κατευθείαν σε αυτό το σημείο. Αυτό που κάνω εγώ είναι να κόψω το κλαδί σε μικρότερα μέρη, γιατί το βάρος του κορμού που στελεχώνει το κλαδί θα δώσει απότομη και ανεπιθύμητη κλίση. Από εκείνη τη στιγμή και μετά δεν θα μπορώ να κάνω κάτι. Το αποτέλεσμα είναι να σπάσει το κλαδί, να αφαιρέσει μέρος του φλοιού από το σημείο που θέλω να παραμείνει επάνω στο δέντρο, αφήνοντάς του μία κανόνιστη πληγή, που θα είναι πρόσφορο έδαφος για μύκητες και ασθένειες που προσβάλλουν την ελιά. Και φυσικά αργότερα θα ξεραθεί. Στην περιοχή μου αυτό το ανεπιθύμητο γεγονός κατά το κλάδεμα το λέμε «ξεμασκαλίστηκε το κλαδί». Μέσα από το υπάρχον βίντεο σας δείχνω τι δεν θέλω να μου συμβεί. Δεν θέλω δηλαδή ο εναπομείνοντας κορμός μετά το κλάδεμα να έχει μια τέτοια πληγή. Η ποικιλία της ελιάς είναι κορονέικη και είναι σε αυτή την άσχημη κατάσταση. Τα κλαδιά έχουν μεγαλώσει πάρα πολύ, η ελιά αναγκάζεται να θρέφει και να μεγαλώνει ξύλα και όχι να στέλνει τους χυμούς σε καρπούς. Μέσα έχει ξερά κλαδιά με ελάχιστο πράσινο φύλλο και το πιο σημαντικό, έχει να αποδώσει ελιές πάνω από 5 χρόνια. Η κατάσταση του δέντρου που βλέπετε αυτή τη στιγμή οφείλεται σε μια νοοτροπία, όπου κλαδεύουν τα δέντρα δίνοντάς τους ύψος και δεν αφαιρούν καθόλου ξύλο μέσα από την ελιά. Και αν το δέντρο κάποια χρονιά σε κάποια κλαδιά του έχει ελάχιστο καρπό, μαζεύουν τον καρπό από αυτά τα κλαδιά, αλλά στη συνέχεια δεν τα αραιώνουν, δεν έπραταν ούτε ένα ελαφρύ κλάδεμα, με αποτέλεσμα τα κλαδιά να παίρνουν ύψος και να μην έχουν ελιές. Αν αποκτούσαν καρπό δεν μπορούσαν να τον κρατήσουν λόγω του πολύ ξύλου και κάθε χρονιά τα κλαδιά δεν κλαδεύονταν, έμεναν επάνω στην ελιά μήπως έχουν ελιές του χρόνου, και έτσι πέρασαν 5 χρόνια. Γι' αυτό και εγώ πήρα την απόφαση να ξεφύγω από αυτή την νοοτροπία και να κλαδέψω την ελιά με πάρα πολύ αυστηρό τρόπο, ώστε να βγάλει καινούργια κλαδιά και μελλοντικά, περίπου στα 3 χρόνια από τώρα, να τα τροποποιήσω κλαδεύοντας την ελιά χαμηλά, ανοίγοντάς την προς τα έξω. Στην περιοχή μου αυτό το αυστηρό κλάδεμα το λέμε κλαδεύω, κόβω την ελιά στα μπράτσα. Το δικό μου σκεπτικό απέναντι στο κλάδεμα που σας παρουσιάζω αυτή τη στιγμή έχει να κάνει με την τοποθεσία του χωραφιού, και αυτό που θέλω να πω είναι: μπροστά μου προς το νοτιά είναι ο κυπαρισιακός κόλπος. Το χωράφι βρίσκεται στα 170 μέτρα από το ύψος της θάλασσας και έχει κλείσει 6 μοίρες προς το νοτιά. Αυτή η γεωτοποθεσία του χωραφιού δηλώνει ότι οι ελιές έχουν πάντα ήλιο από τη στιγμή που ανατέλει ο ήλιος μέχρι την ώρα που δύει, και θα πρέπει να δέχονται οι ελιές και το χωράφι όλες τις θερμές μάζες που φέρνει ο νοτιάς. Άρα μπορεί το χωράφι να έχει θετικό ότι από την Ανατολή έως τη Δύση έχει πάντα ήλιο, αλλά το αρνητικό είναι ότι έρχεται αντιμέτωπο με υψηλές θερμοκρασίες. Συν ότι η κλίση των 6 μοιρών προς τον νοτιά για 365 ημέρες το χρόνο δεν του επιτρέπει να κρατά για μεγάλο χρονικό διάστημα την υγρασία της βροχής στο χώμα του, με αποτέλεσμα το χώμα να ξεραίνεται αμέσως. Μέσα σε αυτό το περιβάλλον της έντονης ζέστης και ξηρασίας πρέπει να ευδοκιμήσουν οι συγκεκριμένες ελιές. Ο μόνος τρόπος που μπορώ να το πετύχω αυτό, όσες ελιές χρειάζεται να κλαδευτούν χαμηλά και μέσα τους να μην υπάρχουν πολλά ξύλα, γιατί αυτά τα ξύλα για να συντηρηθούν απαιτούν τους χυμούς της ελιάς και αυτοί δεν παρέχονται με τη σειρά τους στους καρπούς ώστε να αναπτυχθούν. Προς το τέλος του κλαδέματος, στην πλευρά που ξεκίνησα, είδα ότι χρειάζεται λίγο ακόμα κλάδεμα και αφαίρεσα 2 μικρούς κορμούς.
Τους άφησα για να μείνουν, αλλά τελικά αποφάσισα να τους αφαιρέσω. Θα έβγαζα και αυτόν τον κορμό σε αυτό το σημείο, αλλά επειδή έχει καλό κλαδί, χωρίς αρρώστιες στο επάνω μέρος, λέω να το αφήσω. Ό,τι έχω αφήσει επάνω είναι υγιές, άσχετα που δεν φαίνεται καλά στο βίντεο. Αυτό που θέλω να πετύχω από αυτό το κλάδεμα είναι σε 2 μήνες να αρχίσει να πετά τέτοιους μικρούς βλαστούς που σας δείχνω περιμετρικά σε όλες τις τομές που έχει αυτή τη στιγμή το δέντρο. Μετά το κλάδεμα, το τελικό αποτέλεσμα είναι αυτό. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Καλή συνέχεια.